Πολλές φορές μπερδευόμαστε όταν έρχεται η ώρα να κανονίσουμε ραντεβού με τη γυναίκα που μας αρέσει. Και συνήθως οι δύο τομείς, οι δύο γενικοί τομείς που μας μπερδεύουν περισσότερο είναι το πότε να τις προτείνουμε να βγούμε και το πώς, δηλαδή ο τρόπος. Οι συγκεκριμένες αρχές που θα αναφέρουμε στο σημερινό βίντεο μας βοηθούν για να κανονίζουμε οποιοδήποτε ραντεβού, αλλά αποκτούν ιδιαίτερη βαρύτητα όταν θέλουμε να κανονίσουμε πρώτο ραντεβού με μία γυναίκα. Είμαι ο Χρήστο το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για 15 αρχές για να κανονίσεις ξεκάθαρα ραντεβού. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Αρχικά, για να μην μπερδευόμαστε, η δομή του βίντεο θα είναι να μιλήσω για 6 βασικές αρχές και για 9 ειδικές αρχές. Στο σύνολό τους κάνουν 15 αρχές που θα σε βοηθήσουν όχι μόνο στο να κανονίζεις ένα πρώτο ραντεβού, αλλά για να μπορείς να ρυθμίζεις γενικότερα κάποιο ραντεβού με τη γυναίκα που σου αρέσει. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Αρχή νούμερο 1. Όταν της προτείνεις να βγείτε ραντεβού, τότε αποκαλύπτεται η αλήθεια. Όταν μια γυναίκα είναι διαθέσιμη και θέλει να σε δει και έχεις δείξει ελκυστικά χαρακτηριστικά, υπάρχει μια έλξη, υπάρχει μια γενική διαθεσιμότητα, δηλαδή θέλει να κάνει κάτι με κάποιον και αυτός ο κάποιος είσαι εσύ, τότε δεν θα καθυστερήσει να έρθει το ραντεβού και ειδικότερα δεν θα καθυστερήσει να έρθει το πρώτο ραντεβού. Οπότε από τη στιγμή που εσύ ο ίδιος προτείνεις να βγείτε, τότε πρώτον φεύγει από τη μέση το φιλικό, δεύτερον αρχίζεις και της δείχνεις πως τη βλέπεις ερωτικά. Γιατί από τη στιγμή που θα βγείτε ραντεβού, τότε σημαίνει πως θέλεις να δεις αν θα κάνετε κάτι μεταξύ σας. Αρχή νούμερο 2. Επιδίωξε άμεσα να βγεις ραντεβού με γυναίκες οι οποίες δείχνουν ενθουσιασμό που σε γνώρισαν. Όσο πιο πολύ δείχνει μια γυναίκα ότι της αρέσεις, τόσο πιο γρήγορα πρέπει να κινηθείς. Γιατί αυτό το ενδιαφέρον μπορεί να πέσει. Μη σκεφτείς ότι ξέρεις κάτι, θα πρέπει λιγάκι να το καθυστερήσω, μην καταστρέψω τις ελπίδες μου. Εντάξει, της αρέσω, είναι σίγουρο το αποτέλεσμα. Όχι. Επιδίωξε άμεσα να βγείτε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γι' αυτό και ερχόμαστε στην τρίτη αρχή, καπάκι, η οποία λέει ότι μέσα στις επόμενες 1 έως 2 μέρες από τη στιγμή που θα γνωριστείτε, θα ανταλλάξετε τηλέφωνα ή Instagram ή social media, Facebook κλπ. Τότε επικοινώνησε μαζί της άμεσα για να κανονίσετε να τα πείτε, ειδικότερα όταν έχει να κάνει με το πρώτο ραντεβού. Αρχή νούμερο 4. Μην καθυστερείς να τη ζητήσεις να βγείτε κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, εκτός βέβαια αν πραγματικά δεν μπορείς ή δεν μπορεί ή κάτι έχει συμβεί περίεργο. Σεισμός, ξέρω εγώ. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι το μυαλό σου, όταν αναβάλεις κάποια πράγματα τα οποία θεωρείς ότι έχουν αξία για εσένα, γιατί αν σου αρέσει μια γυναίκα, θέλεις να βγείτε και το καθυστερείς, σημαίνει ότι έχει αξία για εσένα και φοβάσαι μήπως τα πράγματα δεν πάνε καλά. Αυτός ο φόβος, όσο περισσότερο δεν πράττεις, όσο περισσότερο δεν μπαίνεις στη διαδικασία να αναλάβεις δράση, ο συγκεκριμένος φόβος μεγαλώνει στο μυαλό σου και υπάρχει ο κίνδυνος να μην τη στείλεις ποτέ. Αρχή νούμερο 5. Όσο περισσότερο πιέζεις για να βγείτε, τόσο περισσότερο το ενδιαφέρον της πέφτει. Γιατί δείχνεις απελπισία, γιατί την πιέζεις και δεν αισθάνεται άνετα και κυρίως αρχίζεις και κυνηγάς κάτι το οποίο δεν έχει στοιχειοθετηθεί ακόμα. Ναι, μεν σου έχει δείξει ενδιαφέρον, ναι, μεν της έχεις δείξει ενδιαφέρον, αλλά όταν της προτείνεις κάθε λίγο και λιγάκι να βγείτε και εκείνη αρνείται, τότε πιθανότατα δεν θέλει ή αποφεύγει ή θέλει λιγάκι το χρόνο να σκεφτεί κάποια πράγματα. Οπότε, προτείνεις 1 φορά, προτείνεις 2 φορές να βγείτε, μετά ας προτείνει και εκείνη. Βασική αρχή νούμερο 6 και τελευταία είναι super sauce. Το ότι μιλάτε μέσω μηνυμάτων ή το ότι επικοινωνείτε από κοντά και σου δείχνει κάποιο ενδιαφέρον δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα βγείτε ραντεβού ή δεν σημαίνει απαραίτητα ότι από τη στιγμή που δείχνει ενδιαφέρον, ενδιαφέρεται πραγματικά να συμβεί κάτι ερωτικό ανάμεσά σας. Αυτό που θα χρειαστεί να θυμάσαι είναι ότι ναι, μεν είναι καλό να επικοινωνείτε μέσω μηνυμάτων, η επικοινωνία είναι πάντα καλή, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να της προτείνεις να βγείτε, γιατί υπάρχει περίπτωση να έχει στο μυαλό της ότι θέλει ένα τεράστιο χρονικό διάστημα να σε γνωρίσει και εσύ να μην είσαι διατεθειμένος να προσφέρεις το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Ο κάθε άνθρωπος έχει τους δικούς του χρόνους για να αρχίζει να αισθάνεται οικειότητα με ένα άτομο, αλλά θα πρέπει και εσύ να βάλεις κάποια όρια για το τι πραγματικά θέλεις και το τι πραγματικά είσαι διατεθειμένος να ανεχτείς. Αν μιλάτε για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μέσω μηνυμάτων και βλέπεις ότι αποφεύγει να βρεθείτε από κοντά, τότε πιθανότατα να μην θέλει να βρεθείτε από κοντά. Πάμε τώρα στις ειδικές αρχές, οι οποίες έχουν και ειδικό ενδιαφέρον. Αρχή νούμερο 1. Κράτα τα πράγματα απλά. Όταν μιλήσεις είτε μέσω μηνυμάτων είτε τηλεφωνικά, κατά τη γνώμη μου καλύτερο είναι να μιλήσεις τηλεφωνικά γιατί τα μηνύματα παίρνουν πολλή ώρα μέχρι να συνεννοηθείς. Τότε ρώτα την πότε είναι ελεύθερη για να τα πείτε από κοντά. Θα σου πει κάποιες μέρες ή θα σου πει κάποιες ώρες, γενικότερα θα σου πει ένα βασικό χρονοδιάγραμμα που έχει από τη στιγμή που είναι διατεθειμένη και θέλει
να τα πείτε από κοντά. Γιατί αν δεν θέλει να τα πείτε από κοντά, τότε μπορεί να συμβαίνουν κάποιες περιπτώσεις οι οποίες θα τις δούμε στις επόμενες αρχές. Όπως και να έχει, όταν σου πει ότι ξέρεις κάτι, μπορώ τη Δευτέρα τάδε ώρα και μπορείς και εσύ, δέξου το. Αυτό που θέλω να πω είναι μην το παίξεις δύσκολος χωρίς να υπάρχει λόγος, μόνο και μόνο για να επιβάλλεις τις δικές σου ώρες και μέρες που μπορείς να τα πείτε, αλλά αν όντως δεν μπορείς, τότε πες τις ποιες μέρες μπορείς εσύ και ποιες ώρες για να μπορέσετε να βρεθείτε κάπου στη μέση. Όπως λέω πάντα, κράτα τα πράγματα απλά. Μάθε τις ώρες και τις μέρες που μπορεί, πες τις ώρες και τις μέρες που μπορείς και εσύ και κάπου εκεί θα βρεθείτε. Άμα υπάρχει θέληση, όλα γίνονται. Αρχή νούμερο 2. Μην δέχεσαι ποτέ όταν θέλεις να κανονίσεις ραντεβού με μια γυναίκα την λέξη μπορεί ή οτιδήποτε περιλαμβάνει ως γενικό πλαίσιο η συγκεκριμένη λέξη. Τι θέλω να πω. Άμα της προτείνεις να βγείτε και σου πει, ξέρεις τι, μπορεί να τα πούμε την επόμενη εβδομάδα γιατί θέλω να δω το πρόγραμμά μου, τότε μην το δεχτείς. Οτιδήποτε συνεχίζει και είναι γενικό, δηλαδή οτιδήποτε μένει σε ένα γενικό πλαίσιο, το θα δούμε, θα δείξει, να δούμε πώς είναι οι αστερισμοί, αν το λέει το ζώδιό μου ή αν το λέει η τύχη μου και το πεπρωμένο μου, τότε όλα αυτά δείχνουν πιθανή μην διαθεσιμότητα, ίσως να αποφεύγει, ίσως να μην είναι έτοιμη, ίσως. Η δική σου δουλειά είναι να ξεκαθαρίζεις τα πράγματα και τις προθέσεις σου. Δηλαδή, της λες ότι θέλεις να τη δεις, τη ρωτάς ποιες μέρες μπορεί και εκείνη, της λες ποιες μέρες και ώρες μπορείς και εσύ και απλά κανονίζετε το ραντεβού. Πράγματα απλά και αντρικά. Αρχή νούμερο 3. Σου λέει ότι μπορώ τάδε μέρα και τάδε ώρα, μετά από 2-3 μέρες για παράδειγμα που έχετε μιλήσει, της λες και εσύ, α, και εγώ μπορώ εκείνη την ημέρα, εκείνη την ώρα, πάρα πολύ ωραία, συναντιόμαστε. Και ενώ κανονίζετε και μέρα και ώρα, καπάκι μετά σου λέει ότι ξέρεις τι, θα το κανονίσουμε και θα το επιβεβαιώσουμε εκείνη την ημέρα για να δούμε αν μπορούμε και οι δύο. Κάτσε, περίμενε. Από τη στιγμή που έχουμε συνεννοηθεί ότι μπορούμε και οι δύο, τότε OK, να γίνει ένα τηλέφωνο επιβεβαίωση, να πούμε ότι OK, ισχύει. Μήπως δεν έχει συμβεί κάτι. Βέβαια, η δική μου άποψη σε αυτό είναι ότι από τη στιγμή που κανονίζετε μέρα και ώρα, τότε αν συμβεί κάτι σε μία από τις δύο πλευρές και δεν μπορεί, τότε ενημερώνει αν είναι κάτι έκτακτο. Αλλιώς δεν χρειάζεται να γίνουν 850 επιβεβαιώσεις για ένα ραντεβού, για όνομα του Θεού. Αυτό που χρειάζεται να γίνει είναι απλά να συναντηθείτε. Και αν γίνει κάτι το οποίο είναι έκτακτο και πραγματικά δεν μπορείτε να βρεθείτε, ή ένας από τους δύο τέλος πάντων, γιατί να μην μπορείτε να βρεθείτε και οι δύο, τότε είναι τραγικό, δεν σας θέλει το σύμπαν. Οπότε κανονίζετε και βλέπεστε. Αν λοιπόν γίνει αυτό που σου λέω, δηλαδή, αν λοιπόν συμβεί αυτή η περίπτωση, δηλαδή σου πει ξέρεις κάτι, έλα να το επιβεβαιώσουμε για άλλη μια φορά εκείνη την ημέρα, τότε πολύ απλά ξεκαθάρισε τα πράγματα όμορφα και ευγενικά και πες της ξέρεις κάτι, αν δεν είσαι σίγουρη για το πρόγραμμά σου, τότε καλύτερα να το κάνουμε μια άλλη μέρα για να ξέρω κι εγώ να μην κανονίσω. Και φυσικά με την αρχή νούμερο 3 έρχεται και κολλάει και συνδέεται η αρχή νούμερο 4. Δηλαδή, αν κανονίσετε μία μέρα και μία ώρα και σου πει η γυναίκα ότι ξέρεις τι, πάρε με τηλέφωνο ή στείλε μου μήνυμα εκείνη την ημέρα για να το επιβεβαιώσουμε ή για να σου πω αν τελικά μπορώ, προφανώς και μην το δεχτείς. Δηλαδή το αντιμετωπίζεις όπως αντιμετώπισες και την περίπτωση στην αρχή νούμερο 3. Δεν είσαι γραμματέας της. Αρχή νούμερο 5. Μην κανονίζεις ραντεβού 1 και 2 εβδομάδες μετά. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί και στους δύο. Δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί σε ολόκληρο τον πλανήτη. 1-2 εβδομάδες μετά, όταν προσπαθείς να επιβεβαιώσεις ένα ραντεβού, συνήθως δείχνει ανασφάλεια. Δείχνει ότι προσπαθείς σώνει και καλά μέσα σε εισαγωγικά να την κλειδώσεις, μην τυχόν και δεν κανονίσετε το ραντεβού. Δηλαδή προσπαθείς να το σιγουρέψεις. Κράτα το χαλαρά, γιατί είναι πολύ ωραίο να κανονίζεις ραντεβού περίπου 2 με 3 μέρες πριν, για να ξέρει και εκείνη να κανονίσει το πρόγραμμά της, για να ξέρεις και εσύ να κανονίσεις το πρόγραμμά σου. Αν βέβαια έχετε βρεθεί κάνα 2 φορές και βλέπεις ότι είναι συνεπής, είσαι και εσύ συνεπής και γενικότερα υπάρχει αξιοπιστία ανάμεσά σας, τότε ναι, βολεύει να ενημερώσει ο ένας τον άλλον ότι ξέρεις κάτι. Την επόμενη εβδομάδα θα μπορώ την τάδε μέρα και την τάδε ώρα, στο λέω για να προγραμματιστείς αν θέλεις και εσύ. Όμορφα πράγματα και απλά. Αρχή νούμερο 6. Να είσαι ευέλικτος. Αν σου πει μια γυναίκα ότι σε ολόκληρη τη βδομάδα μπορεί μια συγκεκριμένη μέρα και μια συγκεκριμένη ώρα και μπορείς και εσύ, τότε δέχξου το. Ναι, μεν έχει να κάνει με κάποια από τις προηγούμενες αρχές που είπαμε πριν, όμως αυτό που θέλω να πω είναι ότι μην προσπαθείς διαρκώς να επιβάλλεις ένα πρόγραμμα αν βλέπεις ότι η γυναίκα θέλει. Αν πραγματικά σου δώσει κάποιες εξηγήσεις και σου πει ότι ξέρεις κάτι, ο λόγος που δεν μπορώ τις συγκεκριμένες μέρες ή τις υπόλοιπες μέρες είναι γιατί πνίγομαι στη δουλειά και δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όμως ξέρεις τι, την τάδε μέρα και την τάδε ώρα πραγματικά θα μπορέσω να τα πούμε. Τώρα, αν κανονίσετε ραντεβού τη συγκεκριμένη ώρα και στο ακυρώσει, να είχαμε να λέγαμε. Αρχή νούμερο 7. Αν η επικοινωνία σας έχει διατηρηθεί ή έχει ξεκινήσει κυρίως μέσω των social media,
Από κάποιο σημείο και μετά καλά τα λέτε, αλλά ζήτησέ της το νούμερό της. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα κανονίσετε ραντεβού, είναι πρακτικό να έχεις το νούμερό της, γιατί υπάρχει περίπτωση να συμβεί κάποια αλλαγή ή υπάρχει περίπτωση ένας από τους δύο να καθυστερήσει και να μην έχεις ίντερνετ εκεί που θα είσαι έξω. Οπότε θα χρειαστεί να την πάρεις ένα τηλέφωνο ή μπορεί να σε πάρει και ένα τηλέφωνο να σου πει ότι ξέρεις κάτι, θα αργήσω 10 λεπτά ή να την ενημερώσεις ότι θα αργήσεις. Ακόμα, αν μιλάτε μόνο του μέσω των social media και έχετε κανονίσει ραντεβού και αρνείται να σου δώσει το νούμερό της, τότε κάτι δεν πάει καλά και πιθανότητα να πέσει πιστόλι στο ραντεβού. Γιατί δεν γίνεται μια γυναίκα να επικοινωνεί μαζί σου, να κλείνει ραντεβού και να αρνείται να σου δώσει το νούμερό της. Κάτι παίζει. Αρχή νούμερο 8. Αν μιλάτε, έχετε αρχίσει να κανονίζετε ραντεβού και σου πει ξέρεις κάτι, επειδή δεν ξέρω ακόμα το πρόγραμμά μου, θα σε ενημερώσω αύριο ή μεθαύριο, το οποίο μέχρι κάποιο σημείο είναι λογικό, δεν σημαίνει πάντα ότι αποφεύγει να τα πείτε. Είμαστε άνθρωποι και έχουμε και ανθρώπινο ωράριο και πρόγραμμα. Τότε μην αρχίσεις και αύριο και μεθαύριο και της στέλνεις μηνύματα και της λες μπορείς τελικά να τα πούμε, είναι εντάξει το πρόγραμμά σου, δεν μου έχεις στείλει ακόμα, άργησες, τι θα κάνουμε, θα τα πούμε, όχι, δείχνει απελπισία, πιέζει απίστευτα και δεν χρειάζεται να γίνει. Ακόμα, αν η γυναίκα σου πει θα σε ενημερώσω αύριο ή μεθαύριο και πρόσεξε το γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό και δεν σου στείλει ή δεν σε ενημερώσει, τότε δείχνει πως δεν είναι και τόσο αξιόπιστη. Οπότε κάνε ένα βήμα πίσω και δες αν η ίδια σου στείλει πάλι και αν θα σου προτείνει να βγείτε. Γιατί αν σου πει θα σου στείλω αύριο ή μεθαύριο για να σου πω πότε μπορώ και δεν το κάνει, τότε υπάρχει πρόβλημα αξιοπιστίας και ίσως δεν θέλει να τα πείτε ή δεν σε έχει και πολύ ψηλά στο πρόγραμμά της ή στις προτεραιότητές της. Αρχή νούμερο 9. Αν έχετε κανονίσει, είναι όλα καλά και λες ότι ξέρεις κάτι, τάδε μέρα, τάδε ώρα, τάδε μέρος, γιατί έτσι είναι ένα ξεκάθαρο ραντεβού. Ένα ξεκάθαρο ραντεβού ορίζεται από 3 πράγματα, από μέρα, ώρα και μέρος. Αλλιώς δεν είναι ξεκάθαρο ραντεβού. Και εκείνη την ημέρα σου πει που έχετε κανονίσει το ραντεβού, ξέρεις κάτι, άκυρο, δεν μπορώ, όταν έρθει η επόμενη μέρα ή η μεθεπόμενη, μην αρχίζεις να προτείνεις πάλι ραντεβού. Από τη στιγμή που μια γυναίκα ακυρώσει ένα ραντεβού, τότε καλό είναι να κάνεις ένα βήμα πίσω και να δεις αν και η ίδια είναι διατεθειμένη να προτείνει κάτι άλλο. Στις περισσότερες περιπτώσεις, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν η γυναίκα είναι πραγματικά διατεθειμένη να τα πείτε, της αρέσεις και θέλει να σε δει, αλλά την ημέρα, ακριβώς την ημέρα, είσαστε και τυχεροί, συμβεί κάτι σε εκείνη και χρειαστεί να ακυρώσει το ραντεβού, τότε στις περισσότερες περιπτώσεις ή θα αντιπροτείνει κάτι την ίδια μέρα, δηλαδή να ανανεώσετε το ραντεβού, ή μέσα στις επόμενες μέρες, επειδή θέλει να σε δει και δεν αισθάνεται τόσο καλά που το ακύρωσε τελευταία στιγμή, τότε και εκείνη θα προτείνει να τα πείτε από κοντά. Δηλαδή, αν στο ακυρώσει την ίδια μέρα που έχετε ραντεβού, μην αρχίζεις πάλι να πιέζεις για το ραντεβού, γιατί αρχίζει και γίνεται απελπισία και η έλξη μειώνεται. Αυτές ήταν κάποιες από τις βασικότερες αρχές όταν θέλεις να κανονίσεις ραντεβού. Αρχές που δεν ισχύουν μόνο όταν θέλεις να κανονίσεις ραντεβού, που όπως είπα στην αρχή έχει ιδιαίτερη βαρύτητα γιατί είναι πολύ κρίσιμο. Το πρώτο ραντεβού είναι η πρώτη γνωριμία, έχετε ξεκινήσει την πρώτη επικοινωνία σας για να δείτε κατά πόσο ο ένας είναι διατεθειμένος να κάνει πίσω στο πρόγραμμά του ή κατά πόσο θέλει να δει τον άλλον, οπότε θα κάνει και κάποιες υποχωρήσεις, αλλά ταυτόχρονα σε βοηθάει για να έχεις έναν σκελετό για το πώς να κανονίζεις ξεκάθαρα ραντεβού με τη γυναίκα. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τις 15 αρχές για να κανονίζεις ξεκάθαρα ραντεβού. Να σε καλά! My attitude stay frosted, and I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.